Του λέω, άφησα και τις ρίζες για να ξεπεράσω μετά. Με Κουνουτζούκου, πατέρα Η ρίζα, άμα δεν ξέρεις να το βγάλεις, δεν βγαίνει η ρίζα, Γιάννη. Κάνε Πάσχα μαζί, Ναι, Ανάσταση μαζί. και ξαναβγαίνει πάλι. Όχι, αλλά Και ναι, λίγο να τον μείνει, Θανάσιο. ξαναβγαίνει. Τον Θανάσιο, όποις δεν κάνουμε ένα χέρι και κανονικά σε θαλροπάκι. Ναι, ναι. Και μην τον εμολέρνεις. Άμα είναι στη γραμμή στη Μπεζόν δεν σου παίρνουν την πινακίδα, Κάμε δεν γίνεται Όχι, όχι. Έλα Θανάσιο, μπράβο ρε Θανάσιο, Κινητό. ρε Θανάσιο. Και ζώνη. Βάλε Διπλή ζώνη διαχωριστική. μεγάλε, Κινητό και ζώνη. όπα. Στις δύο φορές, δύο φορές σου παίρνει. Άντε, γεια. Μη σε έγραψε δύο φορές. Σε ένα χρόνο μέσα. Καλό μάθημα Θανάσιο. Δεν το ξαναπαίρνεις να χτυπάς τον κόσμο.